ξεκίνησε της 8ης υποδρομίας για το κεφάλι, πετάγεται από μέσα ο Πηλέας, έρχεται απ' έξω ο Prime Wave, θέλει να οδηγήσει κοντά τους και ανάμεσά τους είναι ο Κλήτος, στην συνέχεια ο Νορθούμπρια με τον Νταγκάμα. Prime Wave περνά στο κεφάλι, ακολουθεί ο Πιλεύς με τον Κλήτο, στη συνέχεια ο Νορθούμπρια. Ο Νταγκάμα εξωτερικά του και στις δύο τελευταίες θέσεις θα μείνουν ο Super Limit με τον Ζάθεο που είναι ακριβώς στη τελευταία θέση. Ο Prime Way είναι αυτός που περνά τώρα και στη δεύτερη θέση ο Κλήτος, ακολουθεί πάντα από την εσωτερική ο Πιλεύς και στην συνέχεια ο Νταγκάμα με το Super Limit που βελτιώνεται. Ο Νορθούμπρια έχει μείνει πρώτο τελευταίο στη τελευταία θέση, ο Ζάθεος, οι δύο αναβάτες του χρησιμοποιεί το μαστίγιο. Πλησιάζουμε για τα τελευταία 600 μέτρα της διαδρομής και πάντα μπροστά βρίσκεται ο Prime Way, ακολουθεί ο Κλήτος, ο Νταγκάμα, ο Super Limit, το Κάγκελο πάντα. Βρίσκεται ο Πηλέας, στη συνέχεια ο Νορθούμπρια και ο Ζάθεος που προσπαθεί να βελτιωθεί. Μπήκαμε στην ευθεία, ο Κλήτος θέλει να επιτεθεί στον Prime Way και Κλήτος, Super Limit πάρα πολύ έξω. Ο Κλήτος έχει κάνει την επιτεσή του, ενώ προσπαθεί να βελτιωθεί ο Νταγκάμα και ο Νορθούμπρια είναι λίγο πιο μέσα. Οι δύο πρώτοι θέλουν να ξεφύγουν, ο Κλήτος πάντως βρίσκεται μπροστά, επιμένει ο Prime Way, ο Super Limit έχει πάει στην αποτάτη εξωτερική, προσπαθεί για τη δεύτερη θέση, όπως και ο Νταγκάμα στα τελευταία μέτρα, καθώς ο Prime Way υποχωρεί. Ο Κλήτος στα τελευταία μέτρα ξεκαθαρίζει την νίκη, ενώ γίνεται μάχη για τη δεύτερη θέση, έρχεται ο Νταγκάμα από την εσωτερική, πάρα πολύ έξω τερματίζει ο Super Limit και από μέσα.